Η μικρός εκεί μου. Βοηθούσα, έπαιζα, ξέρω εγώ, ήταν στην πορεία βοηθούσα. Και στα 30 και μετά πρέπει να δω πολύ στην τάγια μου.
Είμαι έτοιμη. Του χρόνου θα έρθω κανονικά με μεροκάματο. Όχι, μωρέ, δεν θέλω μεροκάματο. Έχω κόψει με κουπόνια. Τα πιο λεπτά τα κάνεις εδώ στο πάτο, όσο ανεβαίνεις, πιο χοντρές. Να πάμε σε τέτοιο πάτο, λοιπόν πιο χοντρές. Το Αρικό βρίσκεται στο νοτιότερο σημείο του νομού Φλόρινας. Το υψόμετρό του είναι 750 μέτρα περίπου. Είναι στα όρια μεταξύ τριών νομών, Φλόρινας, Καστοριάς και Κοζάνης. Η Φλόρινα θα τρέχει μια ώρα, στη Καστοριά 40 λεπτά. Και από την Πτολεμαΐδα που είναι η πλησιότερη πόλη είναι 20 λεπτά. Την τελευταία απογραφή 530, αν θυμάμαι καλά. Συνεχώς μειώνεται ο πληθυσμός. Παλιότερα ήμασταν περισσότεροι. Σε κάθε 10 χρόνια που γίνεται απογραφή, ο πληθυσμός μειώνεται. Οι κάτοικοι ασχολούνται λίγοι με τη γεωργία, με την κτηνοτροφία και πολύ λίγοι με την καλατοπλεκτική. Αυτή τη στιγμή είναι 3 καλατοπλέκτες στο χωριό. Εγώ είμαι ο νεότερος και από ό,τι φαίνεται δεν θα υπάρξει νεότερος. Παλιότερα υπήρχαν πολλοί καλατοπλέκτες. Αλλά όσο περνάνε τα χρόνια, οι νεότεροι δεν ασχολούνται καν. Εγώ την έμαθα του πατέρα μου, ο οποίος ήταν καλατοπλέκτης. Μπορώ να πω
πω έχει αφήσει ιστορία. Και αφού βρέθηκε αυτή η δουλειά στα χέρια μου και επειδή έπρεπε κάτι να κάνω στη ζωή μου, κάνω και αυτή τη δουλειά. Όλοι οι κάτοικοι του χωριού, ας πούμε, ασχολούνται, βάζουν φασόλια. Αλλά λίγα στρέμματα. Και παράλληλα κάνουν και κάτι άλλο. Και ο πατέρας μου αυτό το πράγμα έκανε. Έβαζε φασόλια, έκανε και γαλάτια, είχε και ζώα. Τον καιρό. Αυτό που ξέρω είναι το εξής, ότι λέγανε κοφίνια και καλάθια, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν. Έτσι, τα κοφίνια στα ζώα για να μεταφέρουν διάφορα προϊόντα, τα καλάθια για να μάσουν τις ντομάτες, τα σταφύλια. Στην πορεία εξελίχθηκε γιατί υπήρχε ζήτηση από εμπόρους της μεγαλοπόλης για τη δημιουργία καλαθιών, έτσι. Το οποίο ήταν πέραν από το, τα πουλούσαν αυτοί. Και βγάλανε και άλλα σχέδια και άλλα, και εγώ ό,τι θέλανε, ό,τι ζητούσαν. Και λόγω της ανάγκης του να φτιάξουν κοφίνια και καλάθια, βρίσκανε την πρώτη ύλη και φτιάχνανε. Νομίζω έτσι προήλθε. Μετά στην πορεία έγινε καλλιέργεια. Πώς βρέθηκε η θεία εδώ να την καλλιεργούμε. Ενώ είχαμε καλαθοπλέκτες, είχαμε ανθρώπους που ασχολούνταν που πλέκαν καλάθια. Οι θειές είχαμε, μαζεύανε τα σφάλτους, τα ποτάμια. Δεκαετία του 60, δύο κάτοικοι του χωριού πήγαν ως εργάτες για συγκομιδή ιτιάς στο νομό Σερών του Δασαρχείου Σερών. Και πήραν από εκεί την ποικιλία αυτή και τη φύτευσαν εδώ. Οπότε είναι καλλιέργεια εδώ πέρα. Φυτεύεται με μόσχευμα. Για να κόψουν τώρα από έξω από όλα τα πράσινα που είναι, τα λέμε φυτίλια. Που τα κόψουμε λέγονται φυτίλια μετά. Τα βάζουμε στο χώμα, θέλω μια παλά με 20 εκατοστά διαφορά. Απλά απαιτεί εδάφη με πολύ υγρασία όμως. Δηλαδή η υγρασία του να μην το γράμμα μην στεγνώνει ποτέ. Έτσι. Και φροντίδα, ξεχορτάριασμα, δηλαδή να μεγαλώσει το φυτό χωρίς να το πνίξουν τα χόρτα. Αυτό είναι φυσιολογικό όμως. Έτσι. Οποιαδήποτε καλλιέργεια. Έτσι γίνεται. Και το φυτόριο πηγαίνει πολλά χρόνια, εάν το φροντίζεις, έτσι, αν δεν το φροντίζεις, εάν το πνίξουν τα χόρτα, ας πούμε, ξέρω εγώ, θα χάθει, θα καταστραφεί. Έχει έναν έντομο, το οποίο πάει και του κάνει ένα σκουλίκι. Γεννάει ένα σκουλικάκι εκεί και το τρώει. Τώρα θα το δείξω ένα. Και σε εκείνο το σημείο που δουλεύει το σκουλικάκι, σπάει. Για να αντιμετωπιστεί αυτό, κάνουμε, ξέρω εγώ, 2-3 ψεκανούς. Δεν ξέρω πού οφείλεται. Είναι χρονιές που είναι πιο έντονο το πρόβλημα και είναι χρονιές που ούτε καν φαίνεται. Δεν ξέρω να το εξηγήσω. Έχει να κάνει με την ξηρασία, με την υγρασία. Αρχές της άνοιξης που την κόψεις αυτό θα ξαναχτυπήσει. Στην τρίτη χρονιά θα έχει στρώσει το φυτόριο, έτσι θα σου δώσει παραγωγή. Τα πρώτα 2 χρόνια δεν βγάζει παραγωγή, βγάζει αλλά λίγη και όχι καλή. Φτιάχναν καλαμοντές, καλάμια από τους βάτους,
Ένας ωραίος συνδυασμός ήταν, ας πούμε, το ντύνανε τραμιτζάνες και μπουκάλια με βέργες ζητιάς και ψαθί στο τελείωμά του. Κυρίως πανέρι φτιάχνουμε. Αυτό που πάνε οι γιαγιάδες στην εκκλησία του, δεν έχετε δει πουθενά. Είναι αλλιώς το πλέξιμο του. Όλα αυτά θα γίνουν πανέρι. Η συγκομιδή γίνεται με τα χέρια, με ένα μαχαίρι και τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε με ένα μηχάνημα, με ένα φωτοκοπτικό, βάζουμε ένα δίσκο το οποίο θα κόβουμε με εκείνο. Δεν έχει επέμβει τεχνολογία, γίνονται όλα χειρονακτικά. Για το κόψιμο θα βρούμε λύση για εδώ, για το καθάρισμα. Αφού κάνουμε τη συγκομιδή, τα φέρνουμε στο σπίτι και τα αποφλιώνουμε. Αφού τα αποφλιώσουμε και στεγνώσουν καλά, αποθηκεύονται και έχουμε πρώτη ύλη για να μπορούμε να δουλεύουμε το υπόλοιπο της χρονιάς. Όταν είναι να τα δουλέψουμε, αφού κάνουμε μια διαλογή, τι θέλουμε να φτιάξουμε, τα βρέχουμε κανένα τρίωρο, να μαλακώσουμε, να τα ρίξουμε νερό και μετά θα δουλεύουμε και φτιάχνουμε αυτό που θέλουμε. Βάζουμε τη βέργα στο σίδερο, τραβάμε, δεν σκάει φλούδα και κάνουμε όλη μέρα αυτό το πράγμα. Εδώ μαζεύεται, αυτό θα πάει εδώ. Να βουλιωθούν πρέπει να παραμείνουν πράσινα, να μην στεγνώσουν. Για να στεγνώσει δεν θα βγει η φλούδα. Πρέπει να μείνουν όπως είναι. Γι' αυτό τα στιβάζουμε, τα βρέχουμε για να μην στεγνώσουν. Θα αρχίσει να σαπίζει όσο θα είναι στιβαγμένη και αφού θα τη βρέχουμε. Δεν μπορεί να μείνει και για πάντα. Έτσι, μέσα σε 15 μέρες πρέπει να έχει αποβληωθεί. Και όπως πρέπει να μας πιέζει ο καιρός, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Τρεις τραβάμε βέργες. Εκεί 6, 7, 8 άτομα βούζουν. Πόσοι θα μαζευτούμε, ποιος θα έρθει να βοηθήσει, ποια γιαγιά θα έρθει να βοηθήσει, ποια γειτόνισσα, ξέρω εγώ. Για να αντικόψουμε τη βέργα σου από το χωράφι, πλήρους 2 ανθρώπους να βοηθήσουν την κατάσταση. Και εδώ θα συμβεί το ίδιο, θα πληρώσω έναν εκεί με τραβάει βέργες και 2 γυναίκες εκεί που τα καθαρίζουν, σε ποιος άλλος θα έρθει να βοηθήσει. Ακριβώς. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι ότι πήραμε το χορτοκοπτικό να κόψουμε βέργες. Αυτό. Το εξυγχρονίζουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, αυτό που θυμάμαι είναι ότι ο πατέρα μου να μην έχει χρόνο και να μην μου δείχνει ποτέ τίποτα. Φύγε. Πιεσμένος, μονίμως, πώς γίνεται αυτό. Ας πούμε μια μέρα θέλω να μου δείξει, εντάξει, τέτοια έπλεγα, έφτιαχνα έτσι.
αυτά τα άλλα τα πανέρια που είναι πληγμένα αλλιώς, δεν μπορούσα να τα φτιάξω. Και ήθελα να μου δείξει κάτι. Δεν μου δίνε. Μια μέρα λείπει στο χωράφι και ετοιμάζω εδώ σε μεγάλη ηλικία τώρα, λέω στα 20, κάπου εκεί. Του έκανα κάποια πράγματα εγώ εδώ, αλλά εκεί λόγω πίεσης δεν μου δίνει. Δεν είχα πιάσει να φτιάξω. Οπότε είναι μια μέρα που λείπει και έρχομαι εγώ, παίρνω υλικό, φτιάχνω ένα στραβό, φτιάχνω άλλο θεόστραβο και έρχεται το μεσημέρι το χωράφι, με βρίσκει εδώ να παιδεύω με το τρίτο, ξέρω εγώ, να καταστρέφω τις βέρικες. Δεν νομίζω ότι δεν ήθελε να μου δείξει, δεν πρόλαβε, δεν είχε χρόνο, ήταν μονίμως πιεσμένος. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω. Εντάξει, και δεν είχα σκοπό να ασχοληθώ το επάγγελμα ενεργά, ήξερα με τη δουλειά. Είχαμε πάει σχολείο, ασχολιόμασταν με κάτι άλλο, τελικά δεν μας έκατσε αυτό. Και αφού είχαμε αυτό στα χέρια μας, το πιάσαμε καλά. Πώς το λέμε, ασχοληθήκαμε πιο έντονα. Ασχολείστε με τη σκέψη ότι είστε από τους τελευταίους, ότι αυτό χάνεται, ότι εξαφανίζεται. Δεν νομίζω. Όλα γίνονται για βιοποριστικούς λόγους. Εντάξει. Αν είχα άλλη δουλειά, δεν θα έκανα αυτή τη δουλειά. Και μπορεί να το έκανα σαν χόμπι, ας πούμε. Δεν θέλει κανένα να μάθει. Βλέπω κάποια παιδάκια, ας πούμε, που τυραννιούνται πέρα εδώ, νεροκάματα. Όχι, σήμερα έχουμε δουλειά, άλλο δεν έχουμε δουλειά, δεν θα σε μάθω, Έλα, μάθε. Όχι, δεν έρχεται κανένας. Το χειμώνα κάθεσαι, κοιμάσαι όλη μέρα, έλα εδώ, θα σου δείξω. Μάθε και μην το κάνεις. Να, και στο γιο, έχω έναν γιο. Το να καθαρίζει βέρικες ξέρει. Εντάξει, αλλά το να πλέξει καλάτι δεν το έχει κάνει ποτέ. Ούτε πρόκειται. Πρέπει να θέλεις. Με το ζόρι δεν γίνεται κάτι. Και τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Τόσα επαγγέλματα κάνουμε και τόσα νέα δημιουργούνται. Λόγω στις ανάγκες της εποχής, νομίζω. Εντάξει, μέχρι πριν λίγα χρόνια, ποιος πίστευε ότι με τον υπολογιστή θα βιοπορίζεται ο άλλος, με ένα λάπτοπ, ξέρω εγώ. Όλες οι δουλειές γινόντουσαν χειρονακτικά κάποτε τώρα, με το πάτημα ενός κουμπιού. Ξέρω εγώ. Είναι μια τέχνη. Δεν μπορεί να την κάνει ο καθένας. Για να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο να φτιάχνεις ένα τέτοιο πράγμα, πρέπει να λιώσεις εργατόρες μέχρι να μάθεις. Δεν μαθαίνετε ούτε σε μια εβδομάδα ούτε σε ένα μήνα. Θέλει. Κάτσεις δίπλα μου εδώ, θέλεις να κάνεις πρώτα πάτο, μετά περισσότερο πάτο, σιγά σιγά διατριβή. Θέλει καιρό. Ποιος έχει την υπομονή να το κάνει αυτό. Πάμε το καλάθι του Λαζάρου. Πάμε Λάζαρο να δάμε. Βάζουμε αυγά. Το θέλει να τελειώσει πάνω από ώρα. Οπότε, πόσες ώρες θα δουλέψεις, τόσο να βγάλεις. Μετά το 17 νομίζω πάω εντατικά. Δηλαδή έχω δουλέψει πολύ σκληρά, ώρες. Να σου πω ωράρια. Εντάξει, τι έκαναμε. Ψαλίδι, μαχαίρια, μέτρο, τώρα το πάτο, ξέρω εγώ, το ύψος. Λίμα για τα μαχαίρια. Αυτά. Δεν θες κάτι άλλο. Αυτά, ένα
ψαλίδι και ένα μακέτ. Και πρώτη ύλη. Και την τέχνη να την ξέρεις, έτσι. Πώς το λένε? Σχιστήρι. Χωρίζει τη βέργα στα τρία, ας πούμε. Και έχει μετά 3 οδηγούς. Δηλαδή θα σχίσει αυτό τη βέργα στα τρία και θα πάει στους 3 οδηγούς. Μετά με το χέρι, ξέρω εγώ, κατευθύνεις με τα 2 χέρια, μη σου φύγει. Έχει ένα μαχαίρι το οποίο ξύλικο. Πλάνη. Πώς είναι η πλάνη που κάνει τα ξύλα, κάτι ξέρω ανάλογο. Για να πλανίζει βέργα. Κάτι που δεν υπάρχει σήμερα. Και δεν μπορείς να βρεις και να πεις ότι θα βρω. Μόνος και ένα μπαλατζή, αν τύχει και δεν την έχει καταστρέψει,